Ονομάζομαι Χρυστοφαλάτης Κυριακού και είμαι μαθητής της Δευτέρας τάξης του Γυμνασίου της Νέας Καρβάλης. Πριν ανέβω σε αυτό το βήμα, αναρωτήθηκα τι θα ήθελα να πω σε όλους αυτούς που αποφασίζουν για εμάς χωρίς εμάς. Τι μήνυμα θα έπρεπε να στείλουμε σήμερα με αυτή τη μεγάλη κινητοποίηση σε αυτούς που σχεδίασαν και προωθούν μια τεράστια, ρυπογόνα και επικίνδυνη εγκατάσταση στην καρδιά του κόλπου της Καβάλας. Τόσο κοντά στα σπίτια μας, τόσο κοντά στο σχολείο μου, τόσο κοντά σε υγροτόπους και λιμνοθάλασσες μεγάλης περιβαλλοντικής αξίας, τόσο κοντά στις ομορφιές της Καβάλας, από τις πιο όμορφες πόλεις της πατρίδας μας. Τι θα ήθελα να πω σε αυτούς που μετράνε τον κόσμο με τα κέρδη των ισχυρών, που απαξιώνουν τις ζωές μας, που ονομάζουν την ανάπτυξη, τη λαιλασία και την καταστροφή. Αν μιλούσα εκ μέρους των πολιτικών φορέων που βρίσκονται σήμερα εδώ και συνέβαλα στη διοργάνωση αυτού του συλλαλητηρίου, θα έλεγα ότι στις δημοκρατίες αποφασίζουν οι κοινωνίες. Ότι κανείς δεν μπορεί να σχεδιάζει το μέλλον μας πίσω από κλειστές πόρτες. Ότι δεν εκχωρούμε σε κανέναν το δικαίωμα να αποφασίζει για εμάς χωρίς εμάς. Αν μιλούσα εκ μέρους της επιστημονικής κοινότητας που εξ αρχής έδωσε σε αυτόν τον αγώνα ισχυρά και ατράνταχτα επιχειρήματα ενάντια στην εγκατάσταση της μονάδας υγροποιημένου φυσικού αερίου, θα έλεγα ότι ο αγώνας μας είναι και δίκαιος αλλά και διαποτισμένος με γνώση και επιστημονική αλήθεια. Αν μιλούσα εκ μέρους των ψαράδων που αυτή τη στιγμή τους βλέπω απέναντί μου να υψώνουν στα καΐκια τους τη σημαία της αντίστασης και του αγώνα, θα έλεγα φτάνει πια. Σταματήστε να υποβαθμίσετε τη θάλασσα που μας τρέφει. Σταματήστε να εκτοπίσετε τους ανθρώπους του μόχθου που στηρίζουν εδώ και χρόνια την αρμονική συνύπαρξη φύσης και ανθρώπου και την αληθινή τοπική οικονομία, την οικονομία των πολλών. Αν μιλούσα εκ μέρους των ανέργων, θα έλεγα ότι αν αυτό είναι το μέλλον που φτιάχνετε για εμάς, σας το γυρίζουμε πίσω. Αν με άλθη την ανεργία και την εξαθλίωση επιχειρήσετε να ρημάξετε ό,τι έχει απομείνει όρθιο και να τσαλαπατήσετε κι αυτήν ακόμα την αξιοπρέπειά μας, θα μας βρείτε απέναντί σας. Αν μιλούσα εκ μέρους των δασκάλων μου, που και αυτοί σήμερα είναι εδώ, στο μεγάλο σχολείο του αγώνα και της συλλογικής δράσης, θα έλεγα τούτο μόνο που μας δίδαξε ο μεγάλος μας δάσκαλος Νίκος Κωνσταντζάκης. Χρέος μου είναι να σώσω τη γη. Αν δεν σωθεί, εγώ θα φταίω. Αν μιλούσα εκ μέρους των θασίων, που από το παράθυρο του σπιτιού μου στην Καρβάλη διακρίνω απέναντι ακόμη και τα σπίτια τους που μας χωρίζει, μα τι λέω, μας ενώνει μια θάλασσα, θα έλεγα πως είναι μοίρα μας κοινή και χρέο μας μεγάλο για αυτήν τη θάλασσα να αγωνιστούμε, να προστατεύσουμε την ποικιλότητά της, κάθε μορφή ζωής που κρύβει μέσα της, από τα λιβάδια Ποσειδονίας μέχρι τους σπάνιους υγροβιότοπους που σχηματίζει σε εκβολές του ο ποταμός Νέστος. Γιατί αν κάτι χαθεί σε αυτή την αλυσίδα ζωής και ομορφιάς, ο κόλπος της Καβάλας δεν θα είναι ποτέ ίδιος. Τι να πρώτα αναφέρω για αυτόν τον ευλογημένο τόπο, για τις προοπτικές τουριστικής ανάπτυξης, για το πιο όμορφο μπαλκόνι των Βαλκανίων στο Αιγαίο. Ονομάζομαι Ζωή Μαρία Παδοπούλου και είμαι μαθήτρια της Β' τάξης του Γυμνασίου Νέας Καρβάλης. Αν μιλούσα εκ μέρους της γενιάς, της προηγούμενης και της πιο προηγούμενης ακόμα, αν μιλούσα εκ μέρους εκείνων, των γιαγιάδων και των παππούδων μας, που ήρθαν στη γη της Νέας Καρβάλης πρόσφυγες, με όλα τους τα υπάρχοντα σε μια βαλίτσα, μα τον αγάπησαν αυτόν τον τόπο και τον καλλιέργησαν και τον πόντισαν με τον υδρότα τους και χτίσανε εδώ νέα σπίτια και νέες ζωές και χτίσανε σπουδαίους πολιτισμούς. Θα έλεγα πως είναι χρέος μας εδώ να μείνουμε και να παλέψουμε. Δεν θα γίνουμε περιβαλλοντικοί μετανάστες. Η Νέα Καρβάλη θα γίνει ξανά ένας τόπος που οι άνθρωποι θα ζουν, θα εργάζονται και θα δημιουργούν σε ένα υγιές και καθαρό περιβάλλον. Τέλος, θέλω να μιλήσω εκ μέρους της δικής μου γενιάς, που τώρα κάνει τα πρώτα της βήματα στην κοινωνική ζωή. Και τώρα αρχίζει να μπουσουλάζει στους μεγάλους αγώνες που έχουμε να δώσουμε, αν θέλουμε να ζήσουμε με αξιοπρέπεια. Εμείς, τα παιδιά της Νέας Καρβάλης, γεννηθήκαμε σε έναν τόπο όμορφο και φιλόξενο
Σε ένα τόπο όμως που υποφέρει από τους κακούς σχεδιασμούς της πολιτείας. Σε ένα τόπο που κάποιοι συνεχίζουν να τον βλέπουν ως σκουπιδότοπο. Για κάθε ρηπογόνα και επικίνδυνη εγκατάσταση. Οι γονείς μας διηγήθηκαν πως με αγώνες κατάφεραν να αποτρέψουν την εγκατάσταση πετροχημικών και διαλυτηρίου πλοίων. Πριν μερικά χρόνια τους είδαμε να αγωνίζονται για να αποτρέψουν την εγκατάσταση δεξαμενών καυσίμων. Και μετά, λίγο μεγαλύτεροι πια κι εμείς, κατεβήκαμε μαζί τους στο μεγαλειώδες συλλαλητήριο κατά του εργοστασίου λιθάνθρακα, δίπλα στα σπίτια μας. Και ακούμε κάποιους να ρωτάνε, μα μπορούμε να λέμε σε όλα όχι? Η απάντηση είναι απλή. Θα πούμε όσα όχι χρειαστούν και όσα ναι χρειαστούν για να φτιάξουμε έναν κόσμο όπως εμείς τον ονειρευόμαστε. Ένα κόσμο όπου θα μεγαλώνουμε με ασφάλεια, όπου θα μπορούμε να δουλεύουμε και να ζούμε με αξιοπρέπεια, όπου η ανάπτυξη δεν θα είναι συνώνυμο της καταστροφής. Εμείς, τα παιδιά της Νέας Καρβάλης, το μέλλον του τόπου, όπως συχνά μας χαρακτηρίζετε. Σας καλούμε να μας παραδώσετε τον τόπο μας καλύτερο και από αυτό που εσείς παραλάβατε. Θέλουμε να κτίσουμε τη ζωή μας, το μέλλον μας σε αυτή την ευλογημένη γη. Θέλουμε να είμαστε εμείς οι συνεχιστές της παράδοσης του πολιτισμού μας. Μην τους αφήσετε να λελετήσουν τα όνειρά μας, τις ζωές μας. Θα είστε συνένεργοι κι εσείς αν δεν τα καταφέρετε να αλλάξετε τα σχέδιά τους. Και τα παιδιά είναι σκληρά και δεν συγχωρούν. Εσείς το λέτε κι αυτό. Εκ μέρους της γενιάς μας, λοιπόν, θέλω να σας πούμε, γονείς, δάσκαλοι, φίλοι μας και συμπολίτες, ο σπόρος που ρίξετε με τους αγώνες σας ενάντια στα διαλυτήριο πλοίων, στις δεξαμενές καυσίμων, στο λιθάνθρακα, έπιασε. Η αλυσίδα της αντίστασης δεν θα σπάσει. Εμείς θα πάρουμε τη σκητάλη και τούτο μόνο σας υποσχόμαστε. 1000 φορές θα νικήσουμε.